Να μαθαίνει η νέα γενιά τη γενοκτονία των ποντίων, να μαθαίνει την επανάσταση του 1821, να μαθαίνει το όχι του Ιωάννη Μεταξά και των Ελλήνων στους ξένους κατακτητές. Για όλα αυτά λέει, είμαστε εγκληματική οργάνωση. Θα επαναλάβω λοιπόν, και να μην το ξεχνάτε ποτέ, η ελληνική φυλή είναι ένα ποτάμι από αίμα που ρέει εδώ και χιλιάδες χρόνια μέσα στην ιστορία. Και όσο υπάρχει έστω και ένας Έλληνας να πατάει αυτά τα ιερά χώματα, δεν πρόκειται ποτέ να χαθεί η Ελλάδα. Όπως και από τον Πόντο, όταν οι Μύριοι μετά την επική μάχη στα Κούναξα, όπου συνέτριψαν τους βαρβάρους και διένυσαν εκατοντάδες χιλιάδες στάδια μέσα στην αφιλόξενη γη της Μικράς Ασίας και έφτασαν να δουν τις παράλιες πόλεις του Πόντου, τις αποικίες των Λακώνων από την κυρίως Ελλάδα, και να φωνάξουν το θάλατα θάλατα, και από τους Μυρίους οπλίτες της ελληνικής αρχαιότητας στους Βυζαντινούς υπότες που αντιστάθηκαν στην πλημμυρίδα των Οθωμανών, μέχρι το ηρωικό Αντάρτικο του Πόντου, μέχρι το μοιραίο 1922, και από εκεί στο 1974 και στην πρώτη μοίρα καταδρομών, και στα Ήμια όπου χύθηκε το αίμα του Βλαχάκου, του Γιαλοψού και του Καραθανάση. Ένα αιμάτινο ποτάμι είναι η ελληνική φυλή που δεν θα σταματήσει να ρέει όσο υπάρχει ακόμα ένας Έλληνας.